το απαντήσω, διότι επειδή είδα ότι βγήκε σε όλα τα κανάλια, δεν νομίζω ότι υπήρχε εκπομπή που να μην βγει να με βρει στο Σαββατοκύριακο. Να πω το εξή για να μην. Είπε για σένα κάτι. Είπε για μένα τα πάντα. Σε όλα τα κανάλια, σε όλες τις εκπομπές. Νομίζω δεν άφησε εκπομπή, δεν πήγε δημοσιογράφος κτλ. Να μην μιλήσει για μένα. Εγώ θα επαναλάβω αυτό που λέω με αγάπη. Βεβαίως η υπεύθυνη καλεσμένο της εκπομπής, γιατί είμαστε οι πρώτοι που αναδείξαμε το θέμα, με πολύ αγάπη. Τους φωνάξαμε εδώ με πολύ αγάπη. Ζητήσαμε από τον πατέρα του να βγει από τα πεθερικά με πολύ αγάπη, γιατί μας έκανε πραγματικά εντύπωση όλο αυτό το ερωτικό και έχουμε καλή σχέση. Και είπα κάτι που τον πείραξε. Αλλά θα το ξαναπώ όμως και στον πειράξει. Ότι είναι θέμα αισθητικής η υπερβολή. Εμένα με ενόχλησε η υπερβολή κάποια στιγμή, το να δείχνουμε με τα μάτια σαν κλόν κτλ. Αυτό λοιπόν το θεωρώ υπερβολικό, δεν χρειαζόταν. Για τη δική σου αισθητική, εμένα μπορεί να με ενοχλεί να βλέπω τα αρνιά και από πίσω να είναι πολύ ωραία, βρεθέ μου. Όχι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάτσω να το υπεραναλύσω. Ναι, το είπα λοιπόν. Μπορεί να τον ενοχλεί αυτό με τα χρήματα. Εγώ όμως δεν θα τον έβαζα, δεν θα τον ζητούσε η Αρώνη να πάει να είναι με τα μάτια με τα λεμόνια. Μιλάς για μια εκπομπή την οποία έχω βάλει εγώ τα μάτια με τα λεμόνια στην εκπομπή ζωντανά, γιατί έχουμε δείξει μάσκες. Δεν σε έβαλα. Εσύ έπαιρνε λεφτά από αυτό όμως. Δεν έπαιρνε λεφτά, ήταν θέμα της εκπομπής. Το κανάλι. Όχι. Ήταν θέμα τα χρηστικά. Εντάξει, το έκανε για χρηστικό θέμα. Τα προηγούμενα χρόνια. Δείχνει, ο Μαυρίκιος παντρεύτηκε, δεν δίνει χρηστικά θέματα. Δεν ήθελε να δυσαρεστήσει κανέναν. Και εφόσον του ζητήθηκε να βγει σε κάποιες εκπομπές, θέλει να το κάνει και να μην δυσαρεστήσει κανέναν. Μέσα στη χαρά που είχε. Το έκανε με την καρδιά, τι να πω. Αλλά και η υπερβολή κακό. Έλα τώρα, στις ωραίες του στιγμές να είναι καλά, να είναι καλά. Εντάξει, είπαμε εμείς να μην είναι καλά. Λοιπόν, εμείς το αναδείξαμε. Πάλι καλά που δεν του παντρέψαμε. Πέρασε ωραία, φαντάζομαι. Γεια σου, φυλάκια. Άντε, γεια. Και την άλλη φορά που θα βγει.